Μάνι 1840. Κορίτη Κόρφος 1890. Μπορείτε Μακεδονία 1930. Μπορείτε Χέρια 2019. Μια νυφούλα που την έλεγαν ηλιά όπως το κορυφόρο δέντρο, όπως τα μυρολόγια, επιστρέφεται από τον γαμπρό στο πατρικό τη γιατί δεν την πήγε πατέρα. Ο πατέρας της και τα αδέρφια της τη κάβουν ζωντανή. Μόνο το κεφάλι της είναι άθαρτο. Για το τελετουργικό της διαπόμασης. Το γεγονός κουρνιάζει από τη μέρα στη συλλογική μνήμη και λειτουργεί ως τις μέρες μας. Μόλις το 2019, ο ποιητής Παντελής Μπουκάλας καλείται να το εξαγνίσει με τη γραφή του και μας παραδίδει το ποιητικό έργο που απόψε θα ακούσουμε με τη μορφή δραματοποιημένου αναλογίου. Ο τίτλος, «Μιλιά μου αμέλητη», ηχεί σαν ανολοκλήρωτη επίκληση στη Μούσα. Σαν να διστάζει ο ποιητής να εκφέρει το ρήμα μήλα μας από βαθιά επίγνωση της φρίκης. Είσαι μόνος σου, σημειώνει στον πρόλογο, και πολεμάς με ένα υλικό εξαιρετικά σκληρό που δεν σπάει αν δεν το ψηλαφίσεις σεβαστικά, αν δεν το νιώσεις και δεν συμμερίσεις τον αβυσαλαίο πόνο που έχει μέσα του. Και συνεχίζει. Ωστόσο η φρίκη πρέπει να κουβεντιαστεί, να ελεχθεί, να συλλαβιστεί, να συνταχθεί, να εξημερωθεί, να εξορκιστεί. Και η ποίηση ανέκαθεν έχει στενότατη σχέση με το ξόρκι και τη μαγκανία. Ακόμα βαθιά φυκευτεί το κεφάλι της έξω. Να τη φτύνει όποιος θέλει. Ο Κυριάκης, εγώ διατάζω. Ο Σωτήρης, εγώ διατάζω. Και κανένα νερό να μην της δώσει. Και καμιά το φτύσιμο η μόνη δροσιά της. Πληρωμή για το χρήμα της. Παναγιώτη μη με λένε, μας ρεζίλεψε. Γι' αυτό θάνατος που σε πόρτισε και σε ξένο εδώ. Διακουμίνη με λένε, αν αφήσω κανένα να ζυγώσει στο λάκκο τη, να τη πει ένα λόγο συμπόνια. Ποιος το όρισε ότι τα μυρολόγια είναι των γυναικών μονάχα. Να κλάψω θέλω. Και το δάκρυ να ξεπλύνει την ψυχή μου. Μα δεν πρέπει. Να ουρλιάξω θέλω. Και να σπάσει η φωνή τις πέτρες που έχουν χτίσει την καρδιά μου. Πολλές οι πέτρες, πάμπολες, καθένας και από μία. Πέτρα και συνήθεια, πέτρα και έθιμο, πέτρα και προσταγή, πέτρα και χρέος, πέτρα και συμμόρφωση. Πολλές, μα μία, μονολιθιά. Και πάνω της να έχουν σκαλίσει οι καιροί τις εντολές τους. Έτσι το έχουμε εδώ, πάπο προς πάπο. Τα αιθήματα έχουν το λόγο τους και λογική αν δεν έχουν. Εμείς έτσι το βρήκαμε και έτσι θα τα αφήσουμε. Εμείς, αυτοί δηλαδή, όχι εγώ. Εγώ θέλω να ουρλιάξω, μα δεν πρέπει. Κι ας με περίμενε η μονολιθιά την ώρα μόλις που γεννήθηκα, να μην μπορώ να της ξεφύγω. Να τη θρηνήσω θέλω τη μιλιά μου, μυρολόγια να της πω, μα δεν πρέπει. Μιλιά για τη μιλιά μου δεν πρέπει να ξεφύγει από της καρδιάς μου τη μονολιθιά. Δεν είναι των αντρών τα μυρολόγια. Τα ακούω από μικρός.
Το λέω μεγάλος. Έτσι το βρήκα, έτσι μου λένε να τα αφήσω. Αχ, Θεέ μου, που είστε στα ψηλά τα παγωμένα, τι τα παιδεύεις τα ανθρωπάκια σου. Γιατί δεν δίνεις να σ' αφήσουν τα χέρια τους να πέσουν πριν καν αρχίσουν το κακό. Γιατί άφησες να σου προσφέρουν τα χέρια μου το ίδιο μου το σπλάγνο, σφάγιο δίχως αίμα. Δεν βόγγιξε, δεν ούρλιαξε, δεν παρακάλεσε, δεν προσευχήθηκε. Κανέναν μας δεν καταράστηκε. Με τη σιωπή της μας τιμώρησε. Μάνα και θυγατέρα μου, φέγγος μου και σκοτάδι μου, χέρι άδικο το χέρι μου, λάκκο βαθύ σου ανοίγει. Μέσα του ήμουν σκάβοντας, δεν έσκαβα από πάνω. Κι ένιωσα πως το χέρι μου φαντάσματα το κίνησαν, ψυχές που τις εσάπησε ο χρόνος που έχει φύγει, όσοι σκοτώσανε δικούς πριν από το φωνικό μου, μαζί κι όσοι σκοτώθηκαν πριν του παιδιού μου το χαμό. Παιδί, παιδάκι μου, παιδί, μάνα και θυγατέρα μου, όχι, δεν ήταν λερός ο ερωτάς σου, εγώ ήμουν, εγώ ο λερός, ο άθλιος, και ποτάμι δεν βρίσκεται να ξεπλύνει το μαύρο μου, το μαύρο που είναι η ψυχή μου. Μιλιά, μιλίτσα μου, μιλιά, δίχως φωνή μυρολογώ και δίχως δάκρυα κλαίω. Φωνή δεν έχει ο φωνιάς, δάκρυ δεν πρέπει ο άντρας. Εσύ στον τάφο ζωντανή δεν έκλεψες, δεν βόκηξες και δεν μας καταράστηκες. Μας λιάνισες με τη σιωπή. Μιλιά, μιλίτσα μου, μιλιά, μίλια μου ήλια, μίλια μου. Ήλια που σε σκοτίνιασα, στείλε μου τη φωνούλα σου. Όχι συγγνώμη για το κρίμα, τη φωνή σου μόνο ζητάω. Ως και μες στο κεφάλι μου σήγησε. Τιμωρία βαριά, η βαρύτερη. Έλεος. Μονάχα ο μικρός. Αχ, μωρέ Κωνσταντίνο. Μικρό Κωνσταντίνο μου. Μονάχα αυτός αναπολέμα για να σκίσει την προβιά. Να μην τον καταπιεί το θεριό. Αλλά μαχαίρι δεν κρατούσε. Καν σουγιά. Ποτέ του δεν κουβάλισε μαχαίρι. Και τον γλωσσότρωγαν οι άλλοι, δικοί και ξένοι. Λοξά τα βλέμματά του στον μαχαίρον. Μα πού ακούστηκε. Αρσενικό χωρίς μαχαίρι. Στον τόπο το δικό μας. Που κι ο ίσιος βαρύνει σαν σίδερο και μνήμη ένα μονοπάτι ξέρει. Του θανάτου. Τώρα θα του χρειαζόταν. Το μαχαίρι, λέω, να σκίσει την προβιά. Να πεταχτεί από μέσα. Απείραχτος και ανώμιος. Μη γίνει ένα ο μικρός μου. Αστεράκι μου. Αλλά δεν είχε. Είπε να αντιγυρίσει όσο τραβούσε σιωπηλός. Τα βλέμματα να αντιγυρίσει δικών και ξένων που τον μαχαίρωναν. Να κάνει το δικό του βλέμμα σου για δάκι. Αλλά το δικό του βλέμμα ήταν λύπη και παράπονο. Φόβος ήταν. Και αυτά δεν γίνονται μαχαίρι. Μαχαίρι γίνεται η λύσα και το μίσος. Η περιφρόνηση. Όμως εγώ δεν, ποτέ, ποτέ δεν είπα ναι, να την εθάψουνε ζωντανή και να ανέξω το κεφάλι της. Αλλά ποτέ δεν είπα όχι. Δεν τόλμησα. Αν έβαινε από την καρδιά μου βροντερό το όχι, μα μόνο εγώ το άκουγα. Δεν μπόρεσα να το φωνάξω. Δεν βρήκα το κουράγιο. Γυρνούσα, κοίταζα κλειστά τη μάνα. Να ακούσω ένα βλέμμα της, καθαρό, πιο καθαρό από τη φωνή. Να πάρω από τη δύναμή της, να σταθώ. Δεν άκουσα το βλέμμα της, δεν το είδα.
Νυγμένη από το δικό της φόβο, κρύφτηκε ολόκληρη πίσω από το μαντήλι της. Κάτω, τη σκέπαζε το στόμα, πάνω τα μάτια. Έμεναν μόνο τα ρουθούνια, να οσφραίνονται το αίμα που ερχόταν. Καθαρό, πετακάθαρο. Αλλά ο πατέρας το έλεγε μαγαρισμένο, βρώμικο. Κι εγώ, ο πιο μικρός, ποτέ δεν είπα ναι. Αλλά ποτέ δεν μπόρεσα να πω το όχι. Το δικό μου όχι, καθαρό, πεντακάθαρο. Στο φόβο το ο καθένας μας υπακούσαμε στο ορισμένο, στο γραμμένο. Και τίποτε δεν γράφει πιο βαθιά από τη σιωπή. Μαχαίρι εκείνη η σιωπή έξω από την εκκλησία. Μια καλή μέρα δεν μας χάριζε κανένας, από τη στιγμή που ήρθε ο γαμπρός. Την πέταξε στα πόδια του πατέρα. Ρούχος ηχαμερό και λερωμένο, φορεμένο ρούχο. Δάκρυμη γίνει ο καημός, κλάμα μη γίνει ο πόνος. Δάκρυμη γίνει ο καημός, κλάμα μη γίνει ο πόνος. Τέτοια μου δώσαν διαταγή κι άγρια με βλαστημήσανε. Σκοτάδι στο κεφάλι του σκυπέδασαν εκείνη. Δάκρυ μη γίνει ο καημός, κλάμα μη γίνει ο πόνος. Και πώς να κλάψεις δίχως δάκρυ. Αλλά έτσι όρισαν εκείνη, πατέρας και αδέρφια, άντρας και γη. Και πώς δίχως σταγόνα δάκρυ να γεμίζω το ποτήρι σου, δίπλα στο αναμένο σου καντήλι να το αφήνω, για να έρχεται η ψυχούλα σου κρυφά να ξεδιψάει. Μα πιο καντήλι, ούτε καντήλι αντίχριστη, ούτε ένα καντιλάκι να μη σου ανάξω. Έτσι είπα. Έτσι πρόσταξα. Σταγόνα. Ούτε λάδι, ούτε και δάκρυ. Και πώς δίχως σταγόνα να λυθούν οι αρμοί, έστω να φύγει από τα μάτια όλο το πίο της καρδιάς. Κουβέντα καμιά. Δεν είχα ακούσει από τη μάνα μου όταν με λογόδινε. Με πάντρευαν. Μα το είχα νιώσει το μάτι. Είδα τα μάτια τους. Κι αυτή αμήλυτα την είχαν τόσο καμιάς. Φτάνει ένα βλέμμα. Και νιώθεις ποιο δρόμο σου ορίζει. Αμέσως το καταλαβαίνεις. Λέω, η κόρη μου αντάκουσε. Μαθαίνοντας από το δικό μου βλέμμα την πίκρα που τους γραφόταν. Και πήρε το δικό του δρόμο. Δεν θέλεις το αγαπημένο. Αυτό το κρίνω πως. Ποιο κρίνω. Άκλαυτο πένθος μου και αδάκρυτο. Ποιο κρίνω. Να φύγουμε, της είπα. Να κλεφτούμε. Ξένος και απόξενος εγώ από ανάγκη. Και αυτή ξενίτησε από την αγάπη. Μια ξενιτιά ο κόσμος θα μας χώνευε. Θα άνοιγε κάπου μια σπηλιά να ξεχαστούμε. Μπορεί και να αγαπούσε την αγάπη μας. Μα τρόμαξε η μιλιά. Η μιλίτσα μου. Όχι καλέ μου και ακριβέ, όχι ξενάκι μου. Τέτοια δεν γίνονται. Για μένα τρόμαξε. Μη με κηρύξει τη ραμά της, η αγέλη της τιμής και της υπόλοιψης. Μη πάω από χωσιά, του φέκει η μαχαίρι. Τον εαυτό της λίγο τον λογάριαζε. Γυναίκα. Και ήξερε πόσο ανυπόλυπτο το βάρος της. Η μάνα, μου έλεγε να με παρηγορήσει. Η μάνα δεν μπορεί, θα το σκεπάσει το γλωσσοπουλό της. Δεν άκουγα εγώ, δεν πίστευα. Ξένος. Αλλά του τόπου τα φερσίματα, το πείσμα και το αίμα τα βλέπα. Και με τρόμαζα. Η μάνα. Πρώτα γυναίκα του πατέρα και ύστερα μάνα. Έτσι ορίστηκε η αγάπη της. Της υποταγής. Στον ίδιο δρόμο και τα πέντε αδέρφια της. Ώσπου να σπείρουνε παιδιά γλώσσα να έχουν, μα τη μιλιά τους να την πνίγουν. Τα μέτρησα όλα αυτά. Είδα από πριν συντελεσμένο το κακό. Να φύγουμε, της λέω, να κλεφτούμε. Δεν μ' άκουσε. Όχι καλέ μου και ακριβέ, όχι ξενάκι μου, τέτοια δεν γίνονται.
Στο τέλος αυτό μονάχα έλεγε. Τίποτα άλλο δεν έλυνε το πόνο της. Ούτε για μάνα πια μιλούσε, ούτε και για το μικρό Κωνσταντίτης. Το είδε το κακό, το αποφάσισε. Αμίλητη έβλεπε να σκάβουνε το λάκκο της. Αμίλητη να τη φυτεύουν. Δέντρο φρικτό. Αμίλητη διάβαζε στη δική του σιωπή την τροπή τους. Μασκαρεμένη σε βία η πίστη. Είχαν μιλιά στην πόρτα τους και δέντρο στην αυλή του και τέντα τα κακοκίνητο σπίτι σκεπασμένο. Κι εκεί Παρίσιο ολόχρυσο κι τ' ανακουμπισμένοι είχαν κι ασήμω κάτι λόστο σπίτι σκεπασμένο. Παναγιά μου, Παναγιά μου, Παναγιά μου, παρηγό, παρηγόρα την καρδιά μου. Ξένος, ο φερτός, ο αχώνευτος. Κανένας δεν του χάριζε ένα βλέμμα. Εγώ άκουσα τη θάλασσα μέσα του και τον αγάπησα δίχως να ξέρω τι η αγάπη. Σχολείο δικό της στα χωριά μας δεν είχαμε ποτέ. Αλλιώς αγαπηθήκαμε εγώ και ο ξένος. Σκληρά, βουβά, κοφτά και στο σκοτάδι. Και στο σκοτάδι λαμπάδιαζαν τα σώματά μας, έφευγαν. Και βλέπαμε. Τον πόνο βλέπαμε. Να κατεβαίνει χύμαρος χειμωνικός, να σέρνει πέτρες ριζινιές. Του λάκκου μου τις πέτρες. Στο έμπα του χωριού, στο σύνορο. Ανάμεσα στα αγρίμια και τον άνθρωπο, ανάμεσα στα αγρίμια και θεριά. Δεν βόγγιξα, δεν ούρλιαξα, δεν προσευχήθηκα. Κανέναν τους δεν καταράστηκα. Πολέμησα να αντέξω, να τους ντροπιάσω με το πείσμα μου. Πολύ δεν άντεξα. Δεύτερη νύχτα, τρίτη, χάθηκε ο χρόνος, πού να ξέρω. Τρίτη νύχτα πες στο λάκκο μου τον πέτρινο. Δεν πρόλαβα να δροσιστώ με το νεράκι που έφερε στη σκοτεινά ένα χέρι. Φοβισμένο χέρι. Να ήταν ο ξένος μου. Να ήταν ο Κωνσταντής μου. Να σου είναι εσύ η μανούλα μου. Έσβησα μυρολογώντας τους. Εγώ οι νεκροί τους μυρολόγησα. Όλους τους. Πατέρα, μάνα, αδέρφια και τα πέντε. Μα δίχως λέξεις, από μέσα μου. Δεν ήταν πείσμα η σιωπή μου. Η αγάπη μου, η αμίλητη, λέω πως ήταν. Μου δε και δάκρυα σε ξύπνου.